Φίλε μου Γιάννη, όλα αυτά τα χρόνια έχεις καταγράψει, έχεις διατηρήσει, έχεις διασώσει, με τάξη και πειθαρχία θα έλεγα, πολλά που έχουν σχέση με την ποντιακή μουσική παράδοση. Και νομίζω ότι ήρθε η ώρα όλα αυτά να τα μεταδώσεις όσο μπορείς ανώθευτα στις επερχόμενες γενναίες. Και σε αυτούς που με πολύ έτσι μεράκι, με πολύ αγάπη παρακολουθούν το έργο που επιτελείς εδώ και πολλά χρόνια. Εγώ σου εύχομαι πάντα επιτυχίες, αν και είμαι σίγουρος για την επιτυχία. Να είσαι πάντα γερός, καλές εκπομπές, καλή επιτυχία. Κώστας Καραπαναγιώτηδης.